Επιτομή της κλασικής ένδυσης αποτελεί η κατασκευή ενός χειροποίητου ρούχου ή bespoke, όπως συνηθίζουν να λένε οι φίλοι μας οι Άγγλοι. Έτσι και εγώ αποφάσισα να απευθυνθώ στο μάστερ του είδους, καθώς αντίπαλος του καλού είναι το καλύτερο. Βρισκόμαστε στην Τροπόλεως, στην ακτορία του Νίκου Δάλα και ήρθαμε να δούμε πώς γίνονται τα πράγματα μέσα από τα μάτια ενός Master Tailor. Καθώς εισέρχεσαι μέσα στον πανέμορφο και ζεστό χώρο, σε υποδέχεται εγκάρδια ο Θεσσαλονικιός Master Tailor. Ακολουθεί μια συζήτηση που αφορά το είδος του ρούχου που επέλεξες να ράψεις, καθώς και η επιλογή του κατάλληλου υφάσματος ανάμεσα στα εκατοντάδες που μπορείς να επιλέξεις. Μόλις καταλήξεις στην επιλογή του κατάλληλου για εσένα υφάσματος, ακολουθεί το πρώτο στάδιο της κατασκευής του ρούχου, που είναι φυσικά τα μέτρα. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε το μοτίβο του υφάσματος το οποίο επέλεξα, καθώς και την πρώτη πρόβα του παντελονιού που εν τέλει αποφάσισα να ράψω.